Θα επιτρέψω να πω πρώτα κάτι γενικό που δεν αφορά τον κύριο Λοβέρδο, αφορά όλους τους πολιτικούς. Ναι. Εγώ, αγανακτός πολίτης και ως πρώην υπουργός, όταν οι πολιτικοί έχουν ψηφίσει ένα συγκεκριμένο θεσμικό πλαίσιο μέσα στη Βουλή, οι ίδιοι το ψηφίσανε, όταν οι πολιτικοί έχουν αρκετά οικονομικά, νομικά και άλλα προσόντα σε σχέση με τους υπόλοιπους πολίτες, και όταν έρχεται η ώρα κάποια ελεγκτική διαδικασία ή δικαιοσύνη να φτάσει σε αυτούς και να τους ελέγξει, όπως κάνει για όλους τους πολίτες, να διεκδικούν ένα ειδικό απαραβίαστο χώρο, ότι δεν πρέπει να τους πειράξει κανένας, ένα ειδικό άσυλο. Πάντως ο κύριος Λοβέρδος δεν είπε αυτό, γιατί είπε ότι θα ψηφίσει πρώτος εκείνος και μαζί και το κόμμα του για την άρση της ασυλίας του. Άρα δεν λέει μη με ελέγχετε. Λέει δεν το έκανα. Εγώ λέω γενικά ως παρατήρηση, διότι βλέπω πολιτικούς που όταν έρχεται η ώρα είτε να ελεγχθούν από υπηρεσίες, είτε η δικαιοσύνη ασχοληθεί μαζί τους, αρχίζουν και φωνάζουν ότι όχι, μην μας πειράζετε εμάς, είμαστε κάτι ιδιαίτερο. Είναι και αυτοί πολίτες και πρέπει να ελεγχθούν όπως όλοι. Δεν αντιλέγει κανείς εδώ. Σε ό,τι αφορά όμως αυτό. Συγγνώμη, είπατε αγανακτήτε. Δεν έχω πάρει απάντηση όμως σε αντίθεση από το μεγάλο πολιτικό σκάνδαλο. Δεν πρόλαβα γιατί με διακόψατε. Να σας πω αμέσως λοιπόν. Σε ό,τι αφορά λοιπόν αυτό, πρέπει να αφήσουμε τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της για όλους. Και εμείς να στηρίξουμε τη δικαιοσύνη και εδώ να συγκρίνουμε τον πολιτικό πολιτισμό της Ρένας της Δούρου. Που όταν υπήρχε η ιστορία με τη δικαιοσύνη, είπε ότι βεβαίως και θα ακολουθήσω τη διαδικασία και έχει ένα χρονικό όριο αυτό. Ενώ κάποιοι άλλοι, όταν έρχεται η ώρα και τους καλεί η δικαιοσύνη, κάνουν μηνύσεις στους δικαστές, κάνουν μηνύσεις στους αγγελείς. Ναι, αλλά εδώ βγήκανε 10 ονόματα. Εδώ βγάλατε 10 κάλπες. Εξακολουθείτε να μην μου απαντάτε. 10 ονόματα. Αν χρειάζεστε τη μισή εκπομπή για να μου απαντήσετε σε τι συνήθω είναι πολιτικό σκάνδαλο, δεν θα την έχουμε. Πολιτικό θέμα βεβαίως και υπάρχει. Πολιτικό θέμα, αν διαβάσει κάποιος τη δικογραφία, υπάρχει. Εάν όμως. Τι δωροδοκία είναι αυτή που δεν ξέρουμε πού είναι το δώρο. Θα σας πω αμέσως. Πολιτικό θέμα υπάρχει. Όταν, για παράδειγμα, κάποιος αποφασίζει ένα φάρμακο που μπορεί να πουληθεί φτηνότερα, να πουληθεί ακριβότερα, αυτό είναι πολιτικό θέμα. Εγώ δεν θα μπω στο ποινικό θέμα, αυτό είναι θέμα της δικαιοσύνης. Η δικαιοσύνη θα ερευνήσει και θα κρίνει αν υπάρχει ή όχι ποινικό θέμα. Πάντως, και εμπιστευόμαστε τη δικαιοσύνη στη δουλειά που κάνει. Να σας πω κάτι για να πάμε και στην κυρία Αγγελεστάτη. Λέτε ότι αγανακτείτε, όμως υπάρχει και ένας κόσμος και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν διαπομπευθεί εδώ και 1,5 χρόνο με την υπόθεση Νοβάρτης, διότι η δικαιοσύνη δεν έκανε ως όφιλε μόνο τη δουλειά της, αλλά πήρε τεράστιες διαστάσεις, πήρε κυβερνητικές διαστάσεις ότι είναι το μεγαλύτερο σκάνδαλο και πάντα εννοούμε πολιτικά. Και από αυτά τα άτομα ήδη τα 5 είναι στο αρχείο, δηλαδή τη διαπόμπευση. Δεν τη σκεφτόμαστε. Η δικαιοσύνη βεβαίως να την κάνει λοιπόν αθόρυβα και όταν βρει ροή χρήματος. Δεν και κάλπες μέσα. Βεβαίως όλοι είμαστε μαζί σας. Απήντησα με την αρχική παρατήρηση. Αλλά μια και λέτε για διαπόμπευση. Όταν λέτε διαπόμπευση, εγώ δεν μπορώ να δεχτώ πολιτικούς που διαπομπεύσαν γυναίκες που δουλεύανε δυστυχώς σε αυτό τους χώρους και είχαν προβλήματα υγείας και τους διαπομπεύσαν βγάζοντας φωτογραφίες και τα ονόματά τους δημόσια και τώρα να έρχονται και να λένε δεν θέλω να διαπομπευθώ επειδή εγώ έχω θέμα στη δικαιοσύνη. Κυρία και η δικαιοσύνη με ψάχνει. Κυρία Αγγελεστάτη, πάμε να δούμε τελικά, γιατί στην ουσία έχει και ένα δίκιο ο κύριος Αλεξιάδης. Όταν οι πολιτικοί πρέπει να ερευνηθούν, δεν πρέπει να σκούζουν, πρέπει να ερευνούνται. Και αν μου επιτρέπετε, δεν καταλαβαίνω και αυτήν την κριτική στη δικαιοσύνη. Δηλαδή, όταν ο Πολάκης αναρτά ονόματα δικαστών στο Facebook, κάνει παρέμβαση στη δικαιοσύνη, αλλά όταν εσείς βγαίνετε και λέτε ότι υπάρχει περίπου παραδικαστικό κύκλωμα, αυτό δεν είναι πίεση προς τη δικαιοσύνη? Λοιπόν, έχουν μπει πολλά θέματα. Μου επιτρέπετε να κάνω μια γενική τοποθέτηση για το θέμα της Νοβάρτης και μετά να απαντήσω στα επιμέρους. Επειδή, κυρία Τζίμα, κύριε Λάμπρου, κυρία Ιωάννου, ο ΣΥΡΙΖΑ απέτυχε σε όλες τις πτυχές της πολιτικής, απέτυχε στην οικονομία, στα εθνικά θέματα, στα θέματα δημόσιας τάξης, στα πάντα, έπρεπε να βρει ένα αφήγημα. Το αφήγημα, λοιπόν, ήταν το γνωστό δόγμα, αν δεν βάλουμε και 5-6 φυλακή, εκλογές δεν παίρνουμε. Μας μίλησαν για αυτό που είχε πει ο κύριος Πολάκης. Μας μίλησαν για το μεγαλύτερο σκάνδαλο αποσυστάσεως του ελληνικού κράτους. Το επανέλαβε χθες ο κύριος Τζανακόπουλος. 1,5 χρόνο τώρα μας έχουν πρίξει και το αποτέλεσμα είναι ότι έχουμε 4 που έχουν απαλλαχθεί. Έχουμε 5 οι οποίοι διαρρέεται ότι θα απαλλαγούν το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα και έναν ο οποίος δεν έχει παραπεμφθεί αλλά έχει κληθεί να δώσει εξηγήσεις. Λοιπόν, είναι σαφές ότι πρόκειται περί κολοσιαίου φιάσκου και το πιο αστείο απ' όλα είναι ότι το δάχτυλο το κουνάνε αυτοί οι οποίοι επί ημερών τους η φαρμακευτική δαπάνη ανέβηκε.
τα κέρδη των πολυεθνικών φαρμακοβιομηχανιών και Δίτης Νοβάρτης ανέβηκαν και το κουνάνε σε αυτούς που επί ημερών τους η φαρμακευτική δαπάνη μειώθηκε και τα κέρδη των πολυεθνικών φαρμακοβιομηχανιών και Δίτης Νοβάρτης μειώθηκαν. Νομίζω ότι πάει πολύ. Ξέρετε τώρα, όμως κάτι, επειδή κυρία... είπε ο κύριος... Ναι. Μισό λεπτό. Επειδή είπε ο κύριος Αλεξιάδης προηγουμένως για τον πολιτισμό των πολιτικών mm-hmm. και για το ότι θα πρέπει να δέχονται να ελέγχονται όπως όλοι οι πολίτες και συμφωνεί ο κάθε λογικός άνθρωπος αυτό. Η κυρία Δούρου δεν έχει καμία ασυλία. Είχε κάποια άλλη επιλογή εκτός από το να πάει στη δικαιοσύνη και να απολογηθεί. Θα μπορούσε να φωνάζει και σκευωρίεται για τέτοια πράγματα. Είχε κάποια άλλη επιλογή. Αντιθέτως, όποιοι ΣΥΡΙΖΕΙ και όποιοι ΑΝΕΛ είχαν θέματα με τη δικαιοσύνη όλο το τελευταίο διάστημα και καλύπτονται από την ασυλία, κρύφτηκαν συστηματικά πίσω από αυτήν όλο το χρονικό διάστημα αυτή τη διακυβέρνηση. Κυρία Αγγελεστάδη, ναι. Τον κύριο Αλεξιάδη. Απλά ένα δημοσιογραφικό σχόλιο. Εάν ο κύριος Αλεξιάδης λέει ότι είναι το μεγαλύτερο σκάνδαλο, ο ΣΥΡΙΖΑ τέλος πάντων, και εσείς λέει το μεγαλύτερο φιάσκο, ωστόσο και ξέρουμε ότι έχουν χαθεί 23 δις από την δημόσια, από τη δημόσια υγεία, δεν ξέρετε ο πολίτης. Με συγχωρείτε, 23 κάπου... δις δεν ξέρουμε ότι έχουν χαθεί. 23 δις είπε ο Πρωθυπουργός, χωρίς να το αποδεικνύει. Λοιπόν, πολύ σωστά λοιπόν προηγουμένως. Πολύ σωστά λέτε και εσείς ότι πρέπει να μιλήσουμε γι' αυτό, για το πού πήγαν τα λεφτά στο πάρτι της υγείας, το οποίο είναι πανθαμολογούμενο. Και πολύ σωστά είπε και ο κύριος Αλεξιάδης προηγουμένως ότι υπάρχει πολιτικό θέμα και ότι από τη δικογραφία προκύπτουν πολιτικές ευθύνες. Εδώ όμως οι δικογραφίες είναι για να προκύψουν ποινικές ευθύνες και όχι πολιτικές ευθύνες. Το πολιτικό θέμα, πολύ ευχαρίστως να το συζητήσουμε. Και αν θέλετε να το συζητήσουμε, να ανοίξουμε την κουβέντα για το ποιοι δεν βγάλανε δελτία τιμών φαρμάκων και ξεχάσανε το 15 να τα βγάλουν. Για το ποιοι φέρανε νυχτερινή τροπολογία για να αλλάξουν τον τρόπο τιμολόγησης των φαρμάκων. Και τα λοιπά. Πάρα πολύ ο χρόνος. Αυτό να το συζητήσουμε και για το ποιοι φέραν το clawback, ποιοι καθιέρωσαν την ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Αυτά να τα συζητήσουμε όλα. Αλλά αυτά είναι πολιτικά, όχι ποινικά. Ελάτε, κύριε Αλεξιάδη. Να αφήσουμε τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της χωρίς κανέναν εκφοβισμό ή πίεση. Ένα, δύο. Αυτά που έχουμε στην υπόθεση Νοβάρτης έχουν έρθει από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, από το FBI, από το Υπουργείο Δικαιοσύνης της Αμερικής. Και είναι και θέματα που έχει ερευνήσει η ελληνική δικαιοσύνη και οι ελεγκτικές υπηρεσίες. Αλλά επειδή ακούμε τα περισκευωρίας, όταν αυτό εδώ το αφήγημα περισκευωρίας δεν ταιριάζει με τις απαλλαγές πολιτικών προσώπων. Εάν υπήρχε σκευωρία, δεν θα είχαμε απαλλαγές πολιτικών προσώπων. Ας δώσουμε εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη και το επόμενο χρονικό διάστημα θα δούμε πάρα πολλά. Να μιλήσουμε πάνω σε αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα περιμένουμε να δούμε τα δις, γιατί αυτά του κυρίου Λοβέρδου είναι 200.000. Έτσι. Θα περιμένουμε να δούμε πού είναι και τα άλλα 200.000. Από μια κλωστή ξυλώνεται το πουλόβερ. Α ξεκινήσουμε από τα στοιχεία και θα δούμε. Δεν κάνουμε συμπεράσματα εμείς. Έτσι, έτσι, έτσι. Δεν έχει βρεθεί σε λογαριασμό. Δεν έχει βρεθεί, κύριε Αλεξιάδη. Τα λογαριασμό. Έχετε βρει κάπου αλλού. Ούτε διαδρομές έχουμε βρει. Δεν θα κάνω εγώ τη δίκη. Τα έχουν βρει κάπου αλλού. Τα έχουν βρει σε στρώμα, σε σεντούκι, σε καταπακτή, σε πατάρι. Να απαντήσω σε αυτό. Να απαντήσω σε αυτό γιατί είναι βασικό. Να θυμίσω ότι σε προηγούμενες υποθέσεις που πολιτικοί είχαν... Μα θα συμψηφίσετε όλες τις υποθέσεις, κύριε Αλεξιάδη. Δηλαδή, επειδή έγινε έτσι με τον Τσοχαντζόπουλο, σημαίνει ότι συμβαίνει αυτό. Δεν είχαν βρεθεί τότε χρήματα σε λογαριασμούς. Και ξαναλέω, αυτό τι σημαίνει, αντί σας αντιστρέφω. Περιμένουμε η δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της. Η δικαιοσύνη θα την κάνει. Όχι, σε αυτά τα περί FBI και CIA, τα διαψεύδει η ίδια η Αμερική.